που πέφτουν ανησυχία στα καράβια και ήταν δεμένα. Σε μένα δεν έτυχε τέτοιο πράγμα. Και λέγανε οι ναυτικοί ότι η θάλασσα, λέει, αρρωσταίνει, αλλά δεν πεθαίνει. Κατάλαβες. Θέλουν να πούμε ότι εντάξει, τώρα έχει λυγεί αυτό, σε 2 μήνες, 3 μήνες δεν θα προλαβαίνουν να κάνουν μεταφορές. Ο καημένη αμοργός, μαύρα που τα βουνά σου. Η ξενιτιά τα χαίρεται, τα αλεβεντόπεδά σου. Ωραία αυτό. Και ο Νικόλας έλεγε ότι σε κάτι σε κουβέντα πάνω σε ναυτικούς, ότι η θάλασσα έχει χέρια, λέει. Και να την προσέχετε. Ναι, γιατί ασπάει, Ναι, αν μπαίνει μέσα και ότι εβίτσα παίρνει μαζί της, δεν είναι χέρια αυτά. Χέρια και χεράκια. Αυτά τα μαύρα τα βουνά θέλουν και μαύρους άντρες. Και το άλλο είναι χαρά στη μοίρα σας βουνά που χάρο δεν φοβάστε. Εσύ, παροιμία που Ξέρεις θυμάσαι, καμιά παροιμία? Εγώ να τη βγάλω την παροιμία. Αν ξέρεις. που λέγανε. Α, παλιά. Ναι. Ο πατέρας σου θα ξέρει. Έχω πει ότι ξέρω. Τώρα γιατί εγώ... Τώρα μαγειρεύεις κάτι δεν θα σου έρχεται στο μυαλό. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Λέω ότι τα περασμένα χρόνια τα πουλάγα τα σταφυλιά και κράταγα λίγα να κάνω καμιά 300 κιλό ρετσίνα ή μαύρο για να έχουμε να πίνουμε χειμώνα καλοκαίρι. Αλλά τώρα με αυτήν τη ζημιά που πάθαμε και μας έκαψε κάπως δεν φτάνει, δεν πρέπει όλα να τα μαζέψω, να τα πατήσω, να κάνω 2 βαρέλια κρασί, ας πούμε 200 και 300, να τα φτιάξω όπως θέλω εγώ, να τους βάλω φάρμακο μέσα να μην χαλάσουν και να έχω πάλι να πίνω 2-3 χρόνια, γιατί μόνο εγώ πίνω και ο Δημήτρης ο γαμπρός μου. Και κάνε μια γιορτή που κάνουμε στο σπίτι, πόσο θα πει. Τους γεμίζεις 2-3 τέτοια. Αυτός μ' αρέσει. Τρώνε, πίνουν και ζαλίζονται μετά. Αυτό έλειπε. Σήμερα, τώρα αυτό. Αύριο